Ομιλία του Ραβί του Λουμπαβίτς, Ρόι Μαχιάρ, στο Διεθνές Συνέδριο των Απεσταλμένων του στο Μπρούκλιν, που πραγματοποιήθηκε στη Νέα Υόρκη της Αμερικής. Η Διεθνής Αποστολή, η ευκαιρία να συμμετάσχω στο Διεθνές Συνέδριο των Απεσταλμένων, είναι ένα προνόμιο για εμένα, λέει ο Αβραβίας. Με βοηθάει να πετύχω στη δουλειά μου και να αναπτύξω τις δεξιότητές μου, ενισχύοντας την επαγγελματική μου πορεία. Και επειδή πρόκειται για διεθνή συνθήκη, πρέπει να προσευχηθούμε στον Θεό για να φτάσουν τα αποτελέσματα σε όλο τον κόσμο με όλο και μεγαλύτερη σημασία σε παγκόσμια κλίμακα, συμπεριλαμβάνοντας επίσης και τις υπόλοιπες χώρες του κόσμου. Ειδικότερα προωθώντας τις πράξεις καλοσύνης και ευγένειας, τη φιλανθρωπία, επειδή η φιλανθρωπία καθιστά αυτόν τον κόσμο ένα πιο πολιτισμένο μέρος. Πολλές πηγές του εβραϊκού δικαίου εξηγούν ότι η φιλανθρωπία αποτελεί μέρος των 7 νόμων των παιδιών του Νόε, καθώς αποτελεί θεμελιώδες στοιχείο του στόχου αυτών των νόμων, που έχουν ως στόχο να κάνουν αυτόν τον κόσμο έναν αξιοπρεπή και πολιτισμένο τόπο για την ανθρωπότητα. Είτε η αγάπη θεωρείται ή όχι ως μία από τις 7 κατηγορίες του νόμου του Νόε, αποτελεί ουσιαστικό στοιχείο της βασικής υποχρέωσης που έχει ο καθένας να κάνει αυτόν τον κόσμο έναν πολιτισμένο κόσμο. Σίγουρα μπορούμε να προσφέρουμε τη βοήθειά μας, αλλά ο πραγματικός έργος της πολιτισμοποίησης του κόσμου με μόνιμο τρόπο πρέπει να γίνει από τους μη Εβραίους, τις εθνότητες του κόσμου, ίδιες. Έχουν την ευθύνη να κάνουν αυτόν τον κόσμο ένα μέρος, έναν πολιτισμένο τόπο για ζωή. Ο Μαϊμονίδης, γνωστός και ως Ραμβάμ, υπογραμμίζει ότι πρέπει να εκτελούν τους 7 νόμους των παιδιών του Νόε με την πεποίθηση ότι εκπληρώνουν τη θέληση του Θεού, όπως αποκαλύφθηκε στο βουνό Σινάη όταν ο Θεός έδωσε όλες τις εντολές του στον εβραϊκό λαό. Έδωσε επίσης τις 7 εντολές του Νόε σε όλα τα έθνη του κόσμου. Έτσι, όταν μιλάμε για την αποστολή του ανθρώπου που δίνεται από τον Θεό, κάθε εβραϊκή ψυχή αποστέλλεται από τον ουρανό σε αυτόν τον κόσμο για να κάνει αυτόν τον κόσμο μία κατοικία για τον Θεό. Όλοι οι μη Εβραίοι έχουν επίσης ένα θεμελιώδη καθήκον, να κάνουν αυτόν τον κόσμο έναν αξιοπρεπή τόπο διαβίωσης για τον άνθρωπο. Ας οδηγήσει η συζήτηση όλων αυτών των θεμάτων σε ένα συγκεκριμένο σχέδιο και ας μπορεί ο καθένας από εσάς να μεταφράσει εύκολα το σχέδιό του σε συγκεκριμένες πράξεις, εκπληρώνοντας όλες τις πτυχές της αποστολής του, μέχρι να αξίζουμε να χορέψουμε κατά την απόλυτη και πλήρη απελευθέρωση, όταν θα χορεύουμε επίσης στην αιώνια ζωή. Θα έχετε μια επιπλέον αποστολή που σχετίζεται με την αιωνιότητα και την αιώνια ύπαρξη. Ο Θεός σας δίνει δύναμη να εκπληρώσετε αποστολή σε κάθε στιγμή, ώρα, μέρα, μήνα, χρόνο και να εκπληρώσετε γενική αποστολή καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής σας. Να είστε ευλογημένοι